εδώ γιατί θέλετε να καταγγείλετε ένα γεγονός που έγινε με τον ΔΔΕ. Θα θέλαμε να μας πείτε τι ακριβώς έχει συμβεί. Σήμερα από το πρωί, από τις 10 η ώρα, εγώ απουσίαζα λόγω εργασίας, ήμουνα στην εργασία μου, επικοινώνησε η γυναίκα μου τηλεφωνικά ότι δεν υπήρχε ρεύμα. Φαντάστηκα ότι ήταν κάποια διακοπή από την ΔΕΗ, καθώς ήταν σπίτι λόγω του COVID και του απαγορευτικού με τα παιδιά μου. Με πήρε πάλι μία ώρα το μεσημέρι ότι συνεχίζεται να μην έχει ρεύμα. Εγώ απευθύνθηκα από την εργασία μου, κατέβηκα σπίτι γύρω στις 3 το μεσημέρι με 2.30 και πήρα το ΔΔΕ να δω γιατί έχει βλάβη, έδωσα τα στοιχεία μου κανονικά, τηλεφωνικά. Μετά κατεβαίνοντας στο ρολόι βλέπω ότι κάποιος μου είχε βγάλει, έλειπαν 3 καλώδια από πάνω, δηλαδή έλειπε τα 2 μαύρα και το 1 καφέ που υπάρχει. Δηλαδή ότι κάποιος πήγε και μου έκανε τη διακοπή ρεύματος. Είχατε ενημέρωση γι' αυτό? Καμία ενημέρωση δεν είχα και... Το κυριότερο θα θέλαμε να μας πείτε καταρχήν, είστε οικογενειάρχης, έχετε οικογένεια, έχετε παιδιά. Είμαι τρίτεκνος, έχω παιδί αμαία στην οικογένεια, τα έχω όλα δηλωμένα στον καινούριο πάροχό μου και την τετεκνία στον παλιό πάροχό μου τη ΔΕΗ και στην Ήρο. Η διακοπή ευθύνεται καθαρά από το θέμα της ΔΕΗ, από ό,τι μου είπε η εταιρεία μου καινούργια Ήρο και η διακοπή είναι για 100 ευρώ, το οποίο ήταν ένα υπόλοιπο από τον Οκτώβρη μήνα που είχε μείνει 211,73. Τους είχα βάλει τον Οκτώβρη τα 111 και είχαμε μιλήσει λόγω του COVID τηλεφωνικά με την εξυπηρέτηση πελατών της ΔΕΗ ότι τα υπόλοιπα 100 ευρώ θα τα βάλω το Δεκέμβριο μήνα. Τώρα που σας έκοψαν το ρεύμα, επικοινωνήστε ξανά με την ΔΕΗ να πείτε για ποιο λόγο κόπηκε για ένα τόσο μικρό ποσό και κυρίως το ότι έχετε δηλώσει ότι έχετε παιδί με αμαία. Επικοινώνησα με τη ΔΕΗ 2.30-3 ώρα το μεσημέρι. Επικοινώνησα και με τη δημοσιογράφο, την κυρία Χαρίκλια, σαν NGI News για τον καταγγείλω από αγανάκτηση. Πήγε και η ίδια στη ΔΕΗ, πήρα και εγώ τηλέφωνο στην τοπική ΔΕΗ εδώ της ΚΟ και μου είπαν ότι έχει έρθει εντολή από πάνω να το κόψει το ρεύμα. Είναι εντολή να το κόψουν. Τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τι συμβαίνει στο σπίτι σας, ποια είναι η εικόνα, έχετε ρεύμα? Η γυναίκα μου έχει πάθει ένα σοκ λόγω του παιδιού, επειδή τη χάνει να έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα και δημιουργήθηκαν διάφορες διαταραχές. Αναγκάστηκα 3.30 ώρα το μεσημέρι να πάω τα παιδιά μου στη μάνα μου μέχρι να επανέλθει το ρεύμα και μόνο... Τι σας έχει πει τώρα η εταιρεία, τι σας έχουν πει, δηλαδή θα το φέρουν, γίνει επανασύνδεση? Η επανασύνδεση έγινε 4 ώρα το απόγευμα, αλλά δεν έχει να κάνει με την επανασύνδεση, έχει να κάνει ότι εγώ δεν ενημερώθηκα από κανέναν, ούτε από τη ΔΕΗ, ότι για μια οφειλή 100 ευρώ, την οποία είχα μιλήσει εγώ με την εξυπηρέτηση τηλεφωνικά πελατών της ΔΕΗ, ότι θα πληρώνω το Δεκέμβρη για 100 ευρώ να μας κόβουν το ρεύμα σε μια τρίτεκνη οικογένεια και με ένα μέλος με αμαία, το οποίο το έχω προσκομίσει στην καινούργια μου εταιρεία να το κάνει γνωστοποίηση από τότε που πήγα στην Ήρων. Μας κάνανε το δώρο το Χριστουγέννο και είμαι πολύ απογοητευμένος. Θα ήθελα να πάρει κάποιος την ευθύνη για αυτή την εντολή που έκανε σε μένα. Αυτή ήταν τιμωρία, δεν ήταν... Η Ήρων τι σας είπε, θα προβεί και εκείνη έτσι, με κάποια μέτρα ή κάποιο ερώτημα στην ΔΔΕ? Μίλησα με τον εκπρόσωπο εδώ στην ΚΟ που είμαι στην Ήρων. Από Δευτέρα θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Απλώς νιώθω μόνο απογοήτευση, γιατί όταν έχεις COVID, σε απαγορεύει η ελληνική κυβέρνηση να πας πουθενά, σε έχει κλεισμένο μέσα πάνω από 1,5 μήνα. Και έρχεται η ΔΕΗ για 100 ευρώ χωρίς να ελέξει, χωρίς να ειδοποιήσει και να μας κόβει το ρεύμα, αυτό είναι τιμωρία. Αυτά μου θυμίζουν διατάγματα του συνταγματάρχη του Παπαδόπουλου. Μόνο αυτό έχω να πω, τίποτα άλλο. Αλλά μιλάμε για 100 ευρώ, δεν μιλάμε για ένα γελίο ποσό. Γι' αυτό σας είπα. Θυμίζουν, δηλαδή αυτός που έδωσε την απόφαση να γίνει διακοπή σε μια οικογένεια όπως σας έχω αναφέρει, σας τα λέω και σας ξαναλέω, για 100 ευρώ. Μόνο άνθρωπος δεν είναι. Αυτός που έδωσε την εντολή. Πώς θα κινηθείτε, θα το ψάξετε περαιτέρω? Ό,τι νόμιμες ενέργειες έχω, γιατί είμαστε τίμοι, μελοκαματιάριδες, δεν έχουμε δώσει ποτέ δικαίωμα και δεν μπορεί να μας ξεφτιλίζει μια επιχείρηση ρεύματος για 100 ευρώ. Και να υπάρχουν και τα αντίστοιχα έγγραφα που υπάρχει όλη η επικοινωνία μου μέσω email, θα τα προσκομίσω μετά. Όλα δηλαδή έχετε την έγγραφη έτσι, αλλαγή μηνυμάτων. Ναι, αλλαγή μέσω email λόγω του COVID που είχαμε επικοινωνία μέσω email. Αυτή η οφειλή είχε μείνει στη ΔΕΗ, είχα δύο λογαριασμούς. Ο ένας ήταν πιστωτικός, ο ένας ήταν χρεωστικός. Ήταν να γίνει ψηφισμός επειδή έφυγα και πήγα σε ιδιωτική εταιρεία.
Και τέλη του χρόνου, όπως είχαμε συμφωνήσει, τα 100 ευρώ θα τα πληρώσει το Δεκέμβρη. Τα παιδιά πώς το πήραν, έτσι, η γυναίκα σας απογοητεύτηκε και ήταν απόλυτα φυσιολογικό. Τα παιδιά όμως. Ο μεγάλος λόγω του θέματος του είχε κρίξει θυμού, γιατί έχασε την καθημερινότητά του λόγω του προβλήματος. Τώρα Δευτέρα θα το πάμε, θα μιλήσουμε και με τον αναπτυξιολόγο που το βλέπει στην Αθήνα, να δούμε πώς θα κινηθούμε, γιατί υπέστη ένα σοκ το παιδί. Έμεινε για πολλές ώρες χωρίς ρεύμα και χωρίς να υπάρχει λόγος. Έχει και τηλεδιάσκεψη με κάποια δασκάλα. Φυσικά, ναι, και τηλεδιάσκεψη και, και τις θεραπείες που κάνει, λογοθεραπείες, εργοθεραπείες, ειδική αγωγή. Που αυτά έκανε, πια γίνονται λίγο τελείως. Και τα μαθήματα έχασε που ήταν η καθημερινά του, δεν διαγωγή. Και όλα αυτά γίνονται με τηλεδιάσκεψη. Όλα αυτά. Και όλα. Η γυναίκα έχασε σήμερα το πανεπιστήμιο που είναι σαν ανοιχτό πανεπιστήμιο, έχασε τις ώρες που έπρεπε να είναι μέσα. Βγήκατε εκτός καθημερινότητας, όλη εκτός καθημερινότητας και μυστική στο τέλος, γιατί δεν είχε να μαγειρέψει για τα παιδιά. Και όλα και αυτά, εγώ ήμουν μακριά. Και όλα αυτά για 100 ευρώ. Για 100 ευρώ, ναι. Δηλαδή είναι αστεία υπόθεση. Είναι αστεία, είναι μόνο λύπη μου προκαλεί. Δεν. Απλά το ζήσαμε. Όπως σας είπα, μου θυμίζει εποχές χούντας και λυπάμαι. Όχι, απλά το ζήσαμε και στο νησί μας αυτό. Το ζήσαμε και στο νησί μας.